Γεια σας βουνά μου. Τέλος ο μεγάλος πεναρογιά από την Μπαρτσελώνα. Μας ήρθε το μήνυμα λίγο πριν φύγει. Αυτό και το σχόλιο που είδατε στο έξω που έκανα σχετικά με τους παίχτες τους οποίους χρειάζεται η Μπαρτσελώνα. Τέλος πάντων ευελπιστούσα να μην το κάνουν εν τέλει αυτό που ακούγονταν. Δεν έχει σημασία. Πάντως του Πασκουάλ δεν είναι σίγουρο αν τελικά τον μεταπίσουν. Είναι συγκεκριμένος ο λόγος που δεν θα πάει. Θα το μάθετε σύντομα, μη μου αγχώνεστε. Περαστικά στους τραυματίες, στο Ματίας Λεσόρ και στους υπόλοιπους, Κρυσίλβα, Τισάια κτλ. Και βεβαίως να πούμε ότι αύριο θα ξέρουμε περισσότερα για το Λεσόρ. Και επίσης όπως είδατε δεν είχε κλείσει το ρόστερ του ΠΑΟΚ και θα δείτε βεβαίως ότι ίσως ούτε και του Ολυμπιακού, αλλά ας περιμένουμε και να δούμε. Οπότε να είστε συντονισμένοι βουνά μου.